Αιώνες πριν τη γέννηση του Χριστού, οι πολίτες των ελληνικών πόλεων και οι πίκοι της Περσικής Αυτοκρατορίας ήταν ανήσυχοι γείτονες. Στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. πολλές ελληνικές αποικίες στη Μικρά Ασία είχαν πέσει υπό περσική κυριαρχία. 2 μεγάλες περσικές εκστρατείες αποκρούστηκαν στη μάχη του Μαραθώνα, στην ναυαχία της Σαλαμίνας και στη μάχη των Πλατεών τον επόμενο χρόνο. Με την περσική απειλή εξασθενημένη, η νικηφόρα συμμαχία των Ελλήνων διαλύθηκε σε εσωτερικές διαμάχες. Εν τω μεταξύ, ο Φίλιππος ο δεύτερος της Μακεδονίας οικοδομούσε έναν ισχυρό στρατό, βαρύτερα θωρακισμένες φάλαγγες με μακριές σάρισες και ισχυρό ιππικό για καλύτερη κινητικότητα. Μέχρι το 338 π.Χ. ο Φίλιππος είχε κατακτήσει ολόκληρη τη Βόρεια Ελλάδα. Οι εναπομείνασες ελληνικές δυνάμεις κινητοποιήθηκαν για να αντιμετωπίσουν αυτή τη νέα απειλή στη μάχη της Χερόνιας.